Χρήστο, γαμώ την πουτάνα μέσα, γαμώ. Δεν πειράζει, πάμε! Κοίτα ρε παιδιά, κοίτα. Κοίτα ρε παιδιά, κοίτα. Οπότε είμαστε στο ημίχρονο. Πώς το βλέπετε το μάτι, κύριε Θεοδοσίου? Εντάξει, τώρα είναι δύσκολο να παίξει το ποδόσφαιρο σε αυτό το γήπεδο. Πάντως το πέναλτι έπαιξε ρόλο. Το πέναλτι έπαιξε ρόλο αν προηγούνταν ο Άρης και θα έχει πλεονέκτημα. Τώρα θα δούμε γιατί έμεινε και με παίκτη λιγότερο. Πρέπει να κάνει προσπάθεια τώρα. Να δούμε. Κύριε Δίκο, πώς το βλέπετε? Κύριε Γιώργο, είναι καθοριστική αποβολή και το πέναλτι. Το σκορ πάντα διαμορφώνει συμπεριφορά και όλα. Το δεύτερο ημίχρονο πώς το βλέπετε? Είναι ρευστό για όλους. Ευχαριστώ. Καλό! Γέμιζε! Όχι έτσι ρε. Κύριε Μασκυρό! Είναι κόλλο το έγιψε, ρε.